χάος επικρατεί με την κατοχύρωση των παραδοσιακών κυπριακών προϊόντων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού σύμφωνα με την Επιτροπή Εμπορίου της Βουλής σημειώνεται μεγάλη αργοπορία και σύγχυση λόγω του χειρισμού του εν λόγω θέματος από δύο Υπουργεία, του Εμπορίου και της Γεωργίας. Ο Πρόεδρος της Επιτροπής Εμπορίου, Ανδρέας Κυπριανού, ανέφερε ότι μετά από 15 χρόνια ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχουμε καταφέρει να πιστοποιήσουμε παραδοσιακά προϊόντα της Κύπρου, πέραν από μεμονωμένες εξαιρέσεις. Υπάρχουν 28 παραδοσιακά προϊόντα που το Υπουργείο Γεωργίας θεωρεί ότι μπορούν να πιστοποιηθούν ως παραδοσιακά κυπριακά προϊόντα. Παρόλα αυτά, μόνο για τα 5 τόσα έχουν σταλεί φάκελοι, γιατί δεν ανάλαβε κανένας παραγωγός να ετοιμάσει φάκελο για τα υπόλοιπα. Μέχρι στιγμής έχουν κατοχυρωθεί μόνο 5 προϊόντα: το λουκούμι γεροσκήπου, η κουφέτα αμυγδάλου γεροσκήπου, το παφίτικο λουκάνικο, το γλυκό τριαντάφυλλο αγρού, καθώς και το κολοκάσι και πούλες σωτήρας. Το απίστευτο φιάσκο και το διεθνές ρεζίλεμα της Κύπρου με την απώλεια του χαλουμιού στη Μεγάλη Βρετανία, ως κόμμα ελπίζουμε ότι το πάθημα θα γίνει μάθημα και η κυβέρνηση θα αντιμετωπίζει πλέον με σοβαρότητα το θέμα της κατοχύρωσης των παραδοσιακών προϊόντων. Μέχρι σήμερα που μιλούμε, το Κυπριακό κράτος δεν έχει καθορίσει τι σημαίνει παραδοσιακό προϊόν. Και κατά τα άλλα φιλοδοξούμε ότι θα κάνουμε και εξαγωγές, θα πάμε στην Ευρώπη. Την ίδια ώρα εκκρεμεί η απόφαση της Κομισιόν για το χειρομέρι, τα λουκάνικα και τη λούτζα πιτσιλιάς, με το Υπουργείο Εμπορίου να δηλώνει πως σύντομα θα υπάρξουν νεότερα. Οι βουλευτές της Επιτροπής Εμπορίου ζητούν όπως απλοποιηθούν οι διαδικασίες και δοθεί οικονομική στήριξη στους παραγωγούς παραδοσιακών προϊόντων.